Καλή σας μέρα, αγαπητές μου μαθήτριες, αγαπητοί μου μαθητές, όλοι και όλες εσείς που παρακολουθείτε αυτό το κανάλι, γιατί μαθαίνετε ελληνικά. Δεν είναι δηλαδή τα ελληνικά η μητρική σας γλώσσα. Για άλλο θέμα ήθελα να σας μιλήσω σήμερα, αλλά τελικά η επικαιρότητα με πρόλαβε και μου έδωσε μία ιδέα για ένα θέμα που ήθελα εδώ και καιρό να κάνω, οπότε είναι μία καλή ευκαιρία αυτή. Το θέμα μας είναι το νερό. Θέλετε να ακούσετε κάτι? Αν θέλετε, ελάτε μαζί μου σε μία μικρή βολτίτσα και τα λέμε μετά από αυτή. Στην Καστέλα, σε μια όμορφη κοπέλα, πρέπει τα περικυφτής δείχνει να σκεφτείς απ' την κοκκινιά. Δεν εγνώριζε όμως ότι θα είχε με ένα πυρεώτη τερπέντερη σίδερο στο χέρι κι άλλα χρυσιά. Αχ ρε παλιομισοφόρια, την τραβάλια σας τα γόρια, την τραβάλια σας τα γόρια. Αχ ρε παλιομισοφόρια, την τραβάλια σας τα γόρια, την τραβάλια σας τα γόρια. Το νερό λοιπόν είναι το θέμα των ημερών και είναι πολύ λογικό γιατί είχαμε έναν παρατεταμένο καύσωνα, μία παρατεταμένη περίοδο ανομβρίας, χωρίς βροχές δηλαδή, και εννοείται ότι τώρα αντιμετωπίζουμε προβλήματα με την υδροδότηση περιοχών, κυρίως των περιοχών που δέχονται πολύ τουρισμό, που η κατανάλωση του νερού δηλαδή είναι πολύ μεγαλύτερη από ό,τι κατά την περίοδο του χειμώνα. Αλλά ας πάρω τα πράγματα από την αρχή. Νερό είναι μια σχετικά καινούρια λέξη στο ελληνικό λεξιλόγιο. Η αντίστοιχη αρχαία λέξη ήταν είδωρ. Πώς από το είδωρ πήγαμε στο νερό? Μάλλον η αλλαγή αυτή συνέβη κατά τα βυζαντινά χρόνια, όταν γυρνούσαν στις γειτονιές άνθρωποι που πουλούσαν νερό και φώναζαν νεαρόν είδωρ, νεαρό, φρέσκο, καινούριο. Νεαρόν είδωρ, νεαρόν είδωρ, κάποια στιγμή έφυγε το είδωρ και έμεινε το νεαρόν και από το νεαρόν εξαφανίστηκε και το νη και έτσι έχουμε το νερό εμείς σήμερα. Όμως παρά το ότι λέμε νερό, έχουμε πάρα πολλές λέξεις σύνθετες με το νερό, οι οποίες χρησιμοποιούν όμως όχι τη σύγχρονη λέξη νερό, αλλά το είδωρ. Έτσι για παράδειγμα, υπάρχει η λέξη υδραγωγείο. Τα υδραγωγεία είναι κατασκευές οι οποίες οδηγούν, άγουν το νερό από την πηγή του στον τόπο όπου πρέπει να καταναλωθεί. Είναι πολύ γνωστά τα ρωμαϊκά υδραγωγεία. Έμοιαζαν κάπως έτσι, σε μερικά σημεία τους. Έχει ένα κοντά στη Θεσσαλονίκη που δεν είναι σε καλή κατάσταση. Αυτό είναι της Καβάλας. Ίσως έχετε ταξιδέψει εκεί, ίσως κάποιοι μένετε εκεί στην Καβάλα ή κοντά και το έχετε δει, το υδραγωγείο της Καβάλας. Το νερό μερικές φορές χρειάζεται να το αντλήσουμε από τη γη για να το χρησιμοποιήσουμε. Αυτό το μηχάνημα που αντλεί, που τραβάει δηλαδή και βγάζει το νερό μέσα από τη γη, είναι μία υδραντλία. Αντλεί το νερό. Και από πού αντλεί το νερό η υδραντλία? Από χώρους, κοιλότητες μέσα στη γη, οι οποίες γεμίζουν με νερό από τα νερά της βροχής, από τα χιόνια που λιώνουν και σχηματίζουν έτσι αυτό που ονομάζουμε υδροφόρο ορίζοντα. Ο υδροφόρος ορίζοντας λοιπόν είναι οι κοιλότητες μέσα στη γη όπου μαζεύεται νερό. Με την υδραντλία μπορούμε να το βγάλουμε και
Η υπηρεσία, το δίκτυο αυτό που φέρνει το νερό στο σπίτι μας είναι η ίδρυυση. Υπηρεσία ίδρυυσης. Βλέπετε έναν λογαριασμό. Παράδειγμα, στη Θεσσαλονίκη έχουμε την Εταιρεία Ίδρυυσης και Αποχέτευσης Θεσσαλονίκης. Αν έχετε κάποιο πρόβλημα στο σπίτι, με σωλήνες του νερού, με βρύσες, με οτιδήποτε έχει σχέση με την παροχή νερού, τότε θα χρειαστεί μάλλον να καλέσετε έναν υδραυλικό. Βλέπουμε πάλι το είδωρ εδώ. Είναι αυτός ο οποίος επιδιορθώνει ή και τοποθετεί τα συστήματα που έχουν σχέση με την κατανάλωση του νερού. Στα σπίτια υπάρχουν συνήθως διάφοροι σωλήνες που οδηγούν τα νερά της βροχής από την στέγη κάτω στη γη. Τα οδηγούν κάτω. Αυτά τα λούκια τα ονομάζουμε υδροροές. Εκεί ρέει, τρέχει, κυλά το είδωρ. Αν το νερό ζεσταθεί πολύ, μετατρέπεται σε αέριο, έτσι. Και τότε έχουμε τους υδρατμούς. Εξατμίζεται και γίνεται ατμός. Ατμός του νερού είναι υδρατμός. Ένα από τα δύο βασικά στοιχεία του νερού είναι το υδρογόνο του νερού σαν χημικό στοιχείο, έτσι. Υδρογόνο 2, οξυγόνο. Άλλη μια χημική ένωση που έχει μέσα υδρογόνο είναι ο υδατάνθρακας. Οι υδατάνθρακες, ενώσεις του άνθρακα, οι οποίες είναι πολύ βασικές για τη ζωή και τις οποίες βρίσκουμε σχεδόν σε όλα τα τρόφιμα. Προσέξτε όμως εδώ τι γίνεται. Λέω υδρογόνο, υδραυλικός και όλα τα υπόλοιπα και ξαφνικά λέω υδατάνθρακες. Πώς πήγαμε από το υδρ στο υδατ, που θα δούμε και ακόμη μερικά παραδείγματα παρακάτω, μαγικά. Με το μαγικό τρόπο των αρχαίων ελληνικών, όπου το νερό ήταν το είδωρ, ένα στον ενικό, και στον πληθυντικό ήταν τα ύδατα. Το είδωρ, τα ύδατα. Λέμε τα υπόγεια ύδατα, τα υπόγεια νερά. Άλλες λέξεις που έχουν που το πρώτο του συνθετικό ξεκινάει με τον πληθυντικό, με τον τύπο αυτό του πληθυντικού, για παράδειγμα, υδατοκαλλιέργεια. Οτιδήποτε καλλιεργούμε μέσα στο νερό είναι μια υδατοκαλλιέργεια. Ιχθυοκαλλιέργεια, μύδοκαλλιέργεια. Κάτι το οποίο δεν μπορεί να το διαπεράσει το νερό είναι υδατοστεγές. Δεν περνάει το νερό μέσα. Τα υποβρύχια είναι υδατοστεγή. Τα ύφαλα των πλοίων, το κομμάτι που είναι κάτω από το νερό, πρέπει να είναι υδατοστεγή. Οτιδήποτε δεν πρέπει να αφήσει το νερό να μπει μέσα του, πρέπει να είναι υδατοστεγές, στεγανό. Κάτι το οποίο μπορεί να διαλυθεί μέσα σε νερό είναι υδατοδιαλυτό. Έχουμε για παράδειγμα υδατοδιαλυτές ουσίες, όπως χρώματα, υδατοδιαλυτά χρώματα ή υδροχρώματα επίσης. Άλλη λέξη, υδατοπτώση. Υδωρ μπροστά και πτώση, το ρήμα πέφτω. Πέφτει το νερό. Πώς το λέμε όταν πέφτει από τον ουρανό νερό? Είναι η βροχή, βρέχει. Η βροχή είναι μία υδατόπτωση. Επίσημα μπορεί να ακούσετε ότι η μείωση των υδατοπτώσεων το τελευταίο διάστημα σε συνδυασμό με άλλους παράγοντες έχει προκαλέσει συρρίκνωση των υδάτινων πόρων. Δηλαδή τα σημεία όπου μαζεύεται το νερό και το οποίο μπορώ να πάρω εγώ και να χρησιμοποιήσω είναι οι υδάτινοι πόροι. Μπορεί να είναι οι κοιλότητες μέσα στη γη, μπορεί να είναι οι λίμνες, μπορεί να είναι τα ποτάμια και η
συρρίκνωσή τους, η δραματική μείωση του νερού στους ταμιευτήρες προκαλεί μεγάλη ανησυχία. Φοβάμαι ότι θα πούμε το νερό νεράκι. Είναι μια έκφραση που έχουμε που σημαίνει ότι θα μας λείψει το νερό. Θα πούμε το νερό νεράκι. Δεν θα έχουμε αρκετό νερό. Τι λέτε εσείς, πώς σας φαίνεται αυτό το θέμα? Αντιμετωπίζετε εσείς στις χώρες καταγωγής σας αντίστοιχα προβλήματα? Εγώ βλέπω να παθαίνουμε μια αφυδάτωση. Αφ και είδωρ. Αφ, από. Όταν βγάζω το νερό από κάτι, το αφυδατώνω. Με τη ζέστη υδρώνω, βγαίνει το νερό. Αν δεν συμπληρώσω το νερό που χρειάζεται το σώμα μου, πίνοντας νερό, τότε κινδυνεύω να πάθω αφυδάτωση. Για να μην πάθει κανείς αφυδάτωση πρέπει να ενυδατώσει τον οργανισμό του. Πώς το κάνει αυτό? Καταναλώνοντας υγρά, πίνοντας κυρίως νερό. Ίσως έχετε υπόψη σας τις ενυδατικές κρέμες. Κρέμες που βάζουμε στο δέρμα μας για να διατηρηθεί η υγρασία. Ανακεφαλαιώνω. Είδωρ στα αρχαία, νερό από το νεαρό είδωρ στα σύγχρονα ελληνικά και πολλές σύνθετες λέξεις με πρώτο συνθετικό ή και δεύτερο τον ενικό της λέξης είδωρ στα αρχαία, δηλαδή που ξεκινάνε με ίδρ, ή τον πληθυντικό, τον τύπο του πληθυντικού, είδατ. Και αυτά για αυτή τη φορά, για αυτή την Κυριακή. Ελπίζω να τα πούμε και την επόμενη Κυριακή. Προσοχή στην κατανάλωση του νερού. Με μέτρο. Μέτρον άριστον. Αυτά για τώρα. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Γεια σας.